Καλημέρα σε όλους. Η έπαυλη του Δήμαρχου Μακνίλ. Φτάσαμε λοιπόν αισίως στο 7ο κεφάλαιο της αφήγησης της ιστορίας του τελευταίου Δράκου. Να πω καταρχάς μια καλησπέρα στον Ανδρέα τον Πάτσι, ο οποίος είναι ο μόνος που έχει συνδεθεί μέχρι στιγμής. Γεια σου Ανδρέα μου. Και φυσικά να κάνω μια επενθύμηση σε όσους δουν αργότερα την εκπομπή να κάνουν like και κοινοποίηση και φυσικά εγγραφή στο κανάλι όσοι θέλουν να ακούσουν αυτήν την πανέμορφη ιστορία του τελευταίου Δράκου, τον οποίο βλέπετε αριστερά κάτω στην οθόνη σας μαζί με τον Τέπο. Ο Ρέι είναι κάπου στη μέση και βλέπουμε και διάφορους φρουρούς εδώ πέρα. Θα σας εξηγήσω αμέσως φυσικά περί τίνος πρόκειται, καθώς θα ξεκινήσω σε λιγάκι την συνέχεια της αφήγησης. Τώρα, είχαμε μείνει στην αφήγησή μας στην εξουδετερώση του τέρατος Νούε από την τρελοκλεφτοπαρέα, αν θέλετε, και είδαμε επίσης πως το χωριό, εκεί που τους είχε μονίμως στην μπούκα, τον Ρέι, τον Ρίου και τον Τύπο, ως κλεφτοπαρέα ουσιαστικά, ξαφνικά μεταμορφώθηκαν και έγιναν ήρωες του χωριού. Έπειτα τους προσέγγισε ένας παράξενος τύπος, ο Λόκι, ο οποίος τους είπε: ρε παιδιά, αφού έχετε γίνει πλέον τόσο ήρωες εσείς, δεν θέλετε να πάτε στην έπαυλη του Μακνίλ να μας δώσετε πίσω τα κλεμμένα φορολογικά μας στοιχεία, γιατί είναι πάρα πολλά τα χρήματα που έχει φορολογήσει ο Δήμαρχος. Η παρέα λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, συμφώνησε, όντας μάλλον αγαθοί και αθώοι, και χωρίς να σκεφτούν πως ο Λόκι, ήδη από το όνομα, ο Λόκι προφανώς τους έπαιξε κάποιο κόλπο. Και πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε με την όμορφη μας αφήγηση. Να σας πω μονάχα ότι αναγκάστηκα να σπάσω αυτήν την αφήγηση σε δύο μέρη της έπαυλης Μακνίλ. Πρώτον, για να μπορέσω να βάλω μία-δύο εικόνες παραπάνω ώστε να μπείτε στο κλίμα, και δεύτερον, διότι είναι πάρα πολύ μεγάλη. Οπότε την έχω σπάσει σε μέρος Α και μέρος Β. Προφανώς και το μέρος Β θα ανέβει, αν όχι αύριο, το αργότερο μεθαύριο. Οπότε μπορείτε όλοι να συντονιστείτε και να συνεχίσετε να απολαμβάνετε αυτές τις πραγματικά πανέμορφες ιστοριούλες της ιστορίας του τελευταίου Δράκου. Και κάπως έτσι μπαίνουμε στο 7ο κεφάλαιο, μέρος Α, σκηνή πρώτη. Ξεκινάω. Εκείνη τη νύχτα. Λόκι, είναι επιτέλους νύχτα. Πάμε. Μόλις τελείωσαν την επισκευή του τοίχου, οπότε μπορεί να είναι δύσκολο να βρείτε τρόπο να μπείτε μέσα, αλλά είμαι σίγουρος ότι άνθρωποι τόσο πολυμήχανοι όπως εσείς μπορούν να βρουν έναν τρόπο. Σωστά? Να σας βάλω και λίγη μουσικούλα να είστε λίγο πιο μέσα στο κόλπο. Πάμε. Τύπο. Εντάξει, πάμε. Ρίου, Ρέι, φύγαμε. Η ομάδα πλησιάζει το αρχοντικό του Δημάρχου Μακνίλ. Εντάξει, ας χωριστούμε και ας ψάξουμε να βρούμε έναν τρόπο να μπούμε μέσα. Προσέχετε, τους είπε ο Ρέι. Μετά από την επιθεώρηση του σταθερού τείχου που τους είχε υποδείξει ο Λόκι, ο Ρέι και ο Τέπο βρίσκουν τον Ρίου. Τι συμβαίνει, βρήκες κάτι? Δεν είναι αυτός ο τείχος όπου δούλευαν πριν οι εργάτες? Αναρωτήθηκε ο Ρέι. Ο Ρέι ακουμπάει στον τοίχο και κάνει αναρωτιέμαι, και την ώρα που το λέει ο τοίχος ανατρέπεται και πέφτει κάτω. Ρέι, είπε ο Τύπο, είσαι καλά? Ρέι, αυτό τα ξεπερνάει όλα. Αυτά αναφορικά με την τέλεια δουλειά επισκευής του τοίχου που έκαναν στο παλάτι τους. Δεν είναι ακριβώς έτσι όπως το είχα σχεδιάσει, αλλά θα πάρω όποια ευκαιρία μου δοθεί. Εντάξει, πάμε, είπε ο Ρέι. Σκηνή δεύτερη. Η ομάδα πλησιάζει προς έναν φρουρό της έπαυλης Μακνίλ. Ποιος είναι εκεί? Α, είναι απλώς ο Ρέι. Ρέι,
αν νίκησες αυτό το τέρας Νούε, τότε δεν έχω καμία ευκαιρία και ελπίδα εναντίον σου, σωστά? Είπε ο Φρουρός. Είσαι πολύ έξυπνος τύπος. Θα μπούμε, εντάξει? Του είπε ο Ρέι. Φρουρός. Θα μπείτε, Ρέι, μιας και είσαι τόσο δυνατός, αλλά θα μου δώσετε και 50 τσένι. Για όσους δεν ξέρετε, τα τσένι είναι μονάδα χρημάτων σε αυτή την φανταστική αφήγηση που κάνουμε. 50 λοιπόν τσένι. Εντάξει, απάντησε η παρέα. Πάρτα. Ευχαριστώ. Ξέρεις, ο μισθός μας δεν είναι και τόσο μεγάλος. Προχώρα μέσα. Δεν είδα τίποτα, τους είπε ο Φρουρός. Παρακάτω, όλος τυχαίως η ομάδα βρήκε ένα πορτοφόλι που ανήκει σε έναν άλλο φύλακα. Φρουρός, αυτό είναι το πορτοφόλι μου. Το ψάχνα παντού. Πραγματικά δεν πρέπει να το κάνω αυτό, αλλά βλέποντας πως βρήκα το πορτοφόλι μου, θα σας αφήσω να μπείτε μέσα. Εντάξει? Στη συνέχεια ακούστηκε ένας χτύπος κουδουνιού σε μια πλατφόρμα. Τινγκ, τινγκ. Ώρα να σχολάσω, και την κάνει ένας Φρουρός. Η ομάδα πλησιάζει έτσι στην αυλή. Δεν ξέρω, δηλαδή, αν σε αφήσω να περάσεις από εδώ θα μοιάζεις σαν να δεν έκανα τη δουλειά μου σωστά, είπε ο Φρουρός. Δεν θέλω να στο ρωτήσω αυτό, αλλά νομίζεις ότι μπορείς να πας στην πύλη και να απαλλαγείς από το σκυλί που είναι εκεί? Βλέπετε, έτσι θα φανεί ότι έφταιγε ουσιαστικά ο σκύλος, όχι εγώ, σωστά, είπε ο Φρουρός. Ωρε φίλε, αν αυτό δεν τα ξεπερνάει όλα, είπε ο Ρέι. Είναι όλοι ένας σωρός από ηλίθιους, πραγματικά όμως. Μετά την προσέγγιση του σκύλου κοντά στην μπροστινή πύλη. Δεν φαίνεται σωστό να μαζέψω ένα σκυλάκι σαν αυτό, Ρέι, είπε ο Τέπο. Θα έλεγες το ίδιο αν σου δάγκωνε το πισινό ενώ σκαρφάλωνες παράνομα πάνω από τον τοίχο, Τέπο, είπε ο Ρέι. Μάλλον αυτό παρά ένα άλλο Νούε. Ας το κάνουμε, είπε ο Ρέι. Στη συνέχεια ξεκίνησε μια μάχη με τον σκύλο Πούτς, τον οποίο η ομάδα έβγαλε γρήγορα από τη μέση. Η ομάδα στη συνέχεια ακούει μια μυστική συζήτηση με τους ανθρώπους πίσω από κάτι φράκτες κοντά σε ένα κοτέτσι. Λέει ένας άντρας, μάλλον Φρουρός, «Μίνα, θα ήθελες να περάσεις λίγο χρόνο μαζί μου?» «Δεν ξέρω», απάντησε η Μίνα. Η ομάδα μιλάει με τον Φρουρό μπροστά στο κοτέτσι. Άλλο Φρουρό. «Αναρωτιέμαι τι κάνει τώρα η Μίνα». «Τι?» Του είπε η ομάδα προφανώς ότι η Μίνα χαμουρεύεται με κάποιον άλλον Φρουρό. «Λέτε ότι η Μίνα χαμουρεύεται πιο πέρα με άλλον Φρουρό? Αυτό είναι απέσιο. Δεν μπορώ να το πιστέψω». Ο φύλακας τρέχει, επιτρέποντας έτσι στην ομάδα να περάσει από το κοτέτσι και να εισέλθει. «Ένα κοτέτσι», λέει ο Ρέι. «Αφού δεν μπορούμε να μπούμε στο σπίτι λόγω όλων των φρουρών», είπε ο Τέπο, «γιατί δεν κλέβουμε απλά μερικά αυγά και να πάμε σπίτι?» «Δεν νομίζω. Δεν βάζεις τον πύχη σου λίγο χαμηλά, Τέπο?» του είπε ο Ρέι. «Ω, Ρέι!» είπε ο Τέπο. Ξαφνικά πετάγεται έξω ο Ρόκι, ένας τεράστιος κόκορας, διπλάσιου μεγέθους από τον Ρέι, πραγματικά τεράστιος. «Μήπως να τα βάλω πίσω τα αυγά, Ρέι?» είπε ο Τέπο. «Δεν νομίζω ότι θα τον κάνει και ιδιαίτερα χαρούμενο ούτως ή άλλως, Τέπο». Κάπως έτσι λοιπόν ξεκίνησε μια μάχη με τον υπερτεράστιο κόκορα, τον Ρόκι, τον οποίον κατάφερε η ομάδα επίσης να εξωτερώσει χωρίς μεγάλη δυσκολία. Και κάπως έτσι μπαίνουμε στην τρίτη σκηνή της πανέμορφης μας αφήγησης. Μετά από τη μάχη με τον γιγάντιο κόκορα, τα κοτόπουλα αρχίζουν να δραπετεύουν προς πάσα κατεύθυνση. Φωνή Φρουρού, «Ωχ, τι συμβαίνει ρε?» Φωνή της Μίνας, «Βοήθεια! Τα κοτόπουλα τρελάθηκαν! Τα κοτόπουλα ξεφεύγουν!» Ακούστηκε να λέει άλλος Φρουρός. «Κλείστε τις πύλες, όλοι πίσω από τα κοτόπουλα!» Φωνή άλλου Φρουρού, «Ο Ρόκι είναι πάλι επί το έργων μάλλον!» Καταλάβατε τι κάνει ο Ρόκι, «Ωρε φίλε», είπε ο Τέπο, «αυτό λειτουργήσε καλύτερα από ό,τι θα μπορούσαμε να ελπίζουμε. Θα μπούμε τώρα πολύ πιο εύκολα κρυφά στην έπαυλη». Καθώς όμως πλησιάζουν στην εξωπορτά, και είναι ακριβώς η σκηνή που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας. «Τι να κάνουμε, Ρέι?» είπε ο Τέπο. «Θα πάω να το τσεκάρω λιγάκι», είπε ο Ρέι. Ο Ρέι πλησιάζει κρυφά στην πόρτα και κάνει σήμα στον Τέπο και τον Ρίου
να ακολουθήσουν. Πόρε φίλε, όλοι φυλάνε την πόρτα, είπε ο Ρέι. Να τα παρατήσουμε, του είπε ο Τέπο. Όχι, θα μπούμε με το ζόρι. Δύναμη εννοείς, αν λες ζόρι, να πολεμήσεις με τους φυλακές? Όχι, είπε ο Ρέι. Σκέφτηκα κάτι άλλο. Θα κάνω το δόλωμα. Και όσο με κυνηγούν, εσείς οι δύο θα μπείτε κρυφά μέσα. Θα ανέβω στην ταράτσα και θα σας συναντήσω εκεί, εντάξει? Ο Ρέι τρέχει προς τα έξω για να αποσπάσει την προσοχή των φρουρών. Μην ανησυχείς, θα είναι εντάξει. Ο Ρέι είναι πολύ καλός στο τρέξιμο, είπε ο Τέπο στον Ρίου. Πάμε Ρίου. Ο Τέπο και ο Ρίου μπαίνουν μέσα στην έπαυλη Μακνίλ. Πάμε, όλα ή τίποτα, είπε ο Ρέι. Και στη συνέχεια ο Ρέι δραπετεύει από τους φρουρούς και πετάγεται δυναμικά στην οροφή της έπαυλης, ενώ έχοντας αποσπάσει την προσοχή της φρουράς, ο Ρίου και ο Τέπο κατάφεραν και μπήκαν στην έπαυλη των Μακνίλ. Και κάπως έτσι ξεκινάει η τέταρτη σκηνή μέσα στην αίθουσα της έπαυλης Μακνίλ, στην αίθουσα ζωγραφικής, όπου έχουν βρεθεί ο Τέπο και ο Ρίου. Ρίου, νιώθεις κι εσύ ότι μας παρακολουθούν? Δεν φαίνεται να υπάρχουν φρουροί, αλλά έχω ένα πάρα πολύ αστείο και συνάμα φοβερό συναίσθημα. Υποθέτω ότι είναι απλώς η φαντασία μου, είπε ο Τέπο, έχοντας ταυτόχρονα φοβηθεί πάρα πολύ, σαν να κατάλαβε ότι κάποιος ή κάτι τους παρακολουθούσε. Τι όμως? Πάμε να δούμε. Σκηνή πέμπτη. Καθώς πλησιάζουν ο Ρίου και ο Τέπο την κύρια σκάλα, μια αόρατη δύναμη τους σπρώχνει προς τα πίσω. Είναι το φάντασμα ενός προγόνου των Μακνίλ. Κανείς δεν επιτρέπεται να παραβιάσει το αρχαίο σπίτι των Μακνίλς, είπε το φάντασμα. Τι είναι αυτό? Ποιος είναι εκεί? Εμφανίσου, είπε ο Τέπο. Εμφανίζεται ο Τόραστ. Είμαι ο Τόραστ, το πνεύμα του πέμπτου Μακνίλ, είπε ο Τόραστ. Υποτίθεται ότι θα έπρεπε να σε φοβόμαστε. Σκοτώσαμε το τέρας Νούε, δεν μας τρομάζεις, είπε ο Τέπο. Ηλίθιοι, νομίζετε ότι εμείς οι Μακνίλ είμαστε ίδιοι με κάποιο ζώο? Μπορείτε να αναλογιστείτε το λάθος των τρόπων σας στον τάφο. Η μάχη με τον Τόραστ αρχίζει και ο Ρίου και με τον Τέπο καταφέρνουν και εξοντώνουν εύκολα τον Τόραστ, ο οποίος προσπάθησε να τους μαγέψει αλλά δεν τα κατάφερε. Τόραστ, ποιοι είστε εσείς? Συγχωρέστε με αδερφιά, απέτυχα, είπε και εξαφανίστηκε. Ήταν φάντασμα, είπε ο Τέπο. Ελπίζω πως όχι. Μισώ τα φαντάσματα. Μου προκαλούν κυριολεκτικά ανατριχύλα. Σκηνή έκτη. Υπάρχει κάποιος εδώ έξω, είπε ο Τέπο. Καλώς ήλθατε φίλοι μου μικροί. Είμαι ο Μακνίλ, ο ιδιοκτήτης αυτής της έπαυλης. Αλήθεια? Λοιπόν, αφού είσαι ο ιδιοκτήτης της έπαυλης Μακνίλ, αυτό κάνει τα πράγματα ακόμα πιο απλά και εύκολα για μας. Είσαι ο κακός που ψάχναμε, είπε ο Τέπο. Παλιάνθρωπος, εγώ? Γιατί είμαι κακός? Επειδή εισπράττω φόρους από τους ανθρώπους μου στο χωριό? Ποιο είναι το λάθος μου? Ο Ρίου φαίνεται να ακονίζει ήδη το σπαθί του. Τι συμβαίνει Ρίου? Τι? Είναι απατεώνας? Τι συμβαίνει? Μακνίλ, απατεώνας εγώ? Όχι, είμαι ο Μακνίλ. Όχι αυτός που περιμένατε. Είμαι ο Κάσεν Μακνίλ, το πνεύμα του τρίτου Μακνίλ. Νομίζατε ότι θα μπορούσατε να μας πάρετε αυτό που παραδώσαμε διαμέσου τόσων και τόσων γενεών έτσι απλά και εύκολα? Ουσιαστικά το γονίδιο του δράκου ή των δράκων, αν θέλετε, του Ρίου τον βοήθησε να καταλάβει πως δεν επρόκειτο για τον Μακνίλ αλλά για ακόμα ένα φάντασμα. Γι' αυτό και ξεκίνησε άμεσα και γρήγορα να ακονίζει το σπαθί του, ενώ ο Τέπο, όλος περίεργος, δεν το κατάλαβε. Η μάχη με τον Κάσεν αρχίζει, ο οποίος χρησιμοποιεί μαγικά μέσα και τεχνάσματα ύπνωσης
ύπνωσης για να κάμψει τον Ρίου και τον Τέπο. Μάταια όμως, καθώς η παρέα κατάφερε να τον εξοντώσει με τα ίδια του τα όπλα. «Ωχ, αδύνατον, με νίκησες», είπε ο Κάσεν, «αλλά δεν είμαι ο τελευταίος, δεν έχεις δει ακόμα τον τελευταίο από τους Μακνίλς». «Τέπο, κανείς δεν μας είπε ότι αυτό το μέρος θα ήταν στοιχειωμένο. Ρίου, πώς καίησε τέτοιο κλαψουράκι γενικά, αλλά όλος τυχαίως δεν δείχνεις να φοβάσαι αυτά τα φαντάσματα», του είπε ο Τέπο, και κάπως έτσι ολοκληρώνεται η έκτη σκηνή, το πρώτο μέρος από την έπαυλη Μακνίλ. Θα σας περιμένω να παρακολουθήσετε το δεύτερο μέρος από την έπαυλη Μακνίλ, που θα ανέβει προφανώς ή αύριο ή μεθαύριο. Εσείς κάντε φυσικά like στο βίντεο αυτό, κοινοποίηση και subscribe όσοι από εσάς θέλετε να κάνετε εγγραφή στην θετική δοπαμίνη, και σας περιμένω στο επόμενο όμορφο επεισόδιο. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια σε όλους, να είστε καλά. Γεια σας.